Ο Παραμυθάς. Βγαίνω από το μετρό και το παλτό κουμπώνω. Δένω το κασκόλ μου σφιχτά να μην κρυώνω. Περπατώ στο δρόμο και γύρω κάνω χάζι. Μα ξαφνικά ακούω κάποιον να με φωνάζει. Κοιτάω σε ένα κάδο μέσα στα σκουπίδια που είναι μέχρι πάνω, με μπάλες και στολίδια. Πηδάω μέσα και βρίσκω ένα γυλαίκο. Αμέσως το φοράω και έξω πάλι στέκω. Και μάλλον το γυλαίκο είναι μαγικό, γιατί αρχίζω να πετώ ψηλά στον ουρανό. Πετάω, είναι αλήθεια, για ώρες στα ψηλά. Και τότε προσγειώνομαι στο σπίτι μου κοντά. Ξέρω πως κι εσύ απορείς όπως κι εγώ. Ποιος είμαι και μπορώ να πετώ στον ουρανό? Είμαι ο Παραμυθάς, αν δεν το βρήκες ήδη, και γράφω παραμύθια με το μάγικο μολύβι. Τι είπατε? Ποιος είμαι? Είμαι ο Παραμυθάς. Είμαι ο Παραμυθάς. Υπάρχουν σήμερα παιδιά που δεν με έχουν δει ποτέ. Ξυπνώ στον καναπέ, μάλλον ονειρευόμουν. Άκουσε εκεί να πετάω σαν πουλί. Γελάω και σηκώνομαι τη μέρα Κυριακή. Μα βλέπω το γυλαίκο να στέκεται εκεί. Δεν είναι δυνατόν, το βάζω στη στιγμή. Και πλησιάζει η γάτα μου με ανθρώπινη φωνή. Παραμυθά, σε ευχαριστώ που πάντα με ταΐζεις. Και που τα βράδια φίλε μου με χάδια με γεμίζεις. Και πριν το καταλάβω ακόμα τι συμβαίνει, ένα πουλί μου τραγουδά πως κάποιος κινδυνεύει. Τα ακολουθώ και τι να πω, πετάω και εγώ. Και το πουλί με πάει να δω. Μάγισσα κλοκλό. Παράμυθα που χάθηκες καλέ τόσο καιρό. Μου έλειψες μα γρήγορα, για κάτσε να σου πω. Κοίτα με στη σφαίρα μου, ένα παιδάκι μόνο. Σε πύργο το κλειδώσανε και κλαίει από φόβο. Ο μάγος απατεωνάκιας μάλλον φταίει. Εμπρός Παραμυθά, ένα παιδάκι κλαίει. Τι να κάνω, πρέπει να το βοηθήσω. Αφού με ο Παραμυθάς στο μάγο θα νικήσω. Τι άλλο να σας πω για να με γνωρίσετε καλύτερα? Είμαι ο Παραμυθάς. Είμαι ο Παραμυθάς. Υπάρχουν σήμερα παιδιά που δεν με έχουν δει ποτέ. Φτάνω στο μυστήριο πύργο του πάγου και ακούω το παιδάκι να κλαίει φοβισμένο. Γίνομαι μικρός τόσο σδά για να μπορέσω μέσα στην κλειδαρότρυπα της πόρτας να χωρέσω. Μάγε απατεωνάκια, τι συμβαίνει? Γιατί κλείδωσες το φίλο μου και εδώ μέσα μένει? Και βλέπεις στην τηλεόραση τα άλλα παιδιά που παίζουν. Τώρα θα δεις, μήπως λίγο φοβηθείς. Ζωγραφίζω με την πένα, πελώριο λουλούδι που τυλίγει τον κακό. Το μάγο στο λεπτό, αρπάζω το παιδάκι στα χέρια και πετάω στους φίλους του να παίξει. Όλο χαρά το πάω και από τότε κουβαλώ βάρη πολλά στις πλάτες και τρώω καραμέλες και τηγάνιτες πατάτες. Τι είναι άραγε, πώς να το φωνάζουμε? Είμαι ο Παραμυθάς. Είμαι ο Παραμυθάς. Είμαστε τα πιο τυχερά παιδιά όλου του κόσμου. Είμαι ο Παραμυθάς.